Ο μύθος του δρόμου θέλει τις γυναίκες να είναι οι χειρότεροι οδηγοί. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει, όπως ακούσατε άλλωστε να λέει και ο διοικητής της τροχέας, αφού μπορεί οι γυναίκες να ευθύνονται για περισσότερα μικροατυχήματα, για τα μεγάλα και σοβαρά όμως, κύριοι υπεύθυνοι είναι οι άνδρες. Απευθυνθήκαμε σε δύο κυρίες που αντιπροσωπεύουν δύο τελείως διαφορετικές πλευρές της γυναικείας οδήγησης για να μας μεταφέρουν τις εμπειρίες αλλά και την καθημερινότητά τους στο τιμόνι. Η πρώτη είναι η Παναγιώτα Δελαγραμμάτικα, που είναι οδηγός αγώνων και έχει λάβει μέρος σε δεκάδες διοργανώσεις. Η δεύτερη είναι η παρουσιάστρια του Α Μαρία Ηλιάκη, η οποία πήρε το δίπλωμά της πριν από λίγες ημέρες και εκδηλώνει τώρα στους δρόμους τις παιδικές ασθένειες της νέας και άπειρης οδηγού. Άψε το προγιά σιγά σιγά. Σιγά σιγά άψε το. Μια χαρά είδες. Όχι, δεν φοβάσαι. Άσε λίγο τα προγιά, λίγο τα προγιά σας. Λίγο το σιμπλέκι, το σιμπλέκι. Άσε το σιμπλέκι, το σιμπλέκι. Σιγά σιγά, σιγά, έτσι. Μην ανησυχείς, και πιο σιγά άμα θες. Και λίγο φρένο. Έτσι, είδες. Δεν είναι δύσκολο, τόσο να πηγαίνεις. Μια χαρά. Λίγο φρενάκι εδώ για να στρίψεις. Είδες. Μια χαρά δεν είναι. Λίγο γκάζι, θα σβήσει, λίγο γκάζι, λίγο γκάζι. Λίγο γκάζι. Να ανησυχείς, να ανησυχείς. Τώρα θα τρέξω. Τώρα ευθεία. Όχι πολύ, γιατί... Εκεί. Μια χαρά, είναι. Μπράβο, Μαρία. Τι ωραία. Μαρία, είσαι πολύ καλή. Λίγο γκάζι, θα σβήσει, λίγο γκάζι. Ωραία. Μας έσβησε. Πολύ ωραία. Δηλαδή αυτό, άπαξ και σου σβήσει, σου σβήσε. Όχι, ένα πρόβλημα με το δυναμό αυτό και... Ωραία. Μας έσβησε. Γιώτα, πόσα χρόνια οδηγείς? Οδηγώ από 8 ετών. 8 ετών. Δηλαδή, συνολικά. 20 χρόνια περίπου. Μαρία, πόσο καιρό οδηγείς? Συνολικά. Ένα μήνα. Κι άλλο ένα μήνα μαθήματα, 2 μήνες. 2 μήνες. 8 ετών πώς ξεκίνησες? Με τα κάρτα ο πατέρας μου, μια Κυριακή αποφάσισε να μας πάει στην πίστα Σποπύργου για να δούμε τα αυτοκινητάκια, έτσι τα έλεγε τότε. Πήγα με την αδελφή μου εκεί, τα είδα εγώ. Ήθελα να οδηγήσω. Του λέω, θα μου νοικιάσεις? Τα ερωτεύτηκε. Λέω, θα μου νοικιάσεις? Ναι. Μπήκα και εγώ και η αδελφή μου μέσα και κάναμε. Μετά πηγαίναμε κάθε Κυριακή. Εσύ γιατί δεν έκανες κάρτα μικρή? Εγώ δεν έμπαινα ούτε στα συγκρόμενα. Στο Λούνα Πάρκ είχα πρόβλημα. Δεν μπορούσα ποτέ να. Αισθανόμουν, ρε παιδί μου, δεν μπορούσα να το κομμαντάρω το αυτοκίνητο. Και ασυναίσθητα μικρή και αργότερα μεγαλώνοντας, δεν το αγάπησα. Το αυτοκινητάκι στα συγκρόμενα, έχεις θέμα? Είχα θέμα και με το αυτοκινητάκι στα συγκρόμενα. Μετά αισθανόμουν έτσι όπως έβλεπα, ας πούμε, όλους τους συνοδηγούς, τους διάφορους ταξιτζίδες, τους διάφορους φίλους μου που με πηγαίνανε, τους είχα φορτωθεί τόσα χρόνια. Έβλεπα, ρε παιδί μου, ότι δεν μπορούσα να καταλάβω πώς συγχρονίζουν το πόδι με το χέρι και το μυαλό, πώς βλέπουν από τους καθρέφτες, πώς δεν έρχονται όλοι κατά πάνω τους. Και μου φαινόταν όλο αυτό ένα βουνό. Ένα τεράστιο πράγμα. Ένα τεράστιο και περνούσαν τα χρόνια. Σε σένα πάλι δεν περνούσαν τα χρόνια. Φαντάζομαι στα 18, Νταν, πήγες και πήρες δίπλωμα. 18 και μία εβδομάδα το είχα το δίπλωμα. 18 και μία εβδομάδα. Αλλά οδηγούσα από τα 16, έκανα προπόνηση μεταγωνιστικά τα 16 μου. Και έχεις πάρει μέρος σε αγώνες. Ναι. Τους θυμάσαι, τους μετράς, περίπου πόσους? Όχι, είναι πάρα πολύ. Από 8 ετών. Με διακρίσεις? Και την πρώτη κιόλας χρονιά στα καρτ πήρα το πρωτάθλημα, το Πανελλήνιο. Το πρωτάθλημα. Εσύ τώρα τι πρωτάθλημα έχεις πάρει? Νομίζω Μούτζας. Έχεις φάει? Έχω φάει, έφαγα την πρώτη μέρα που πήρα, πήρα το αυτοκίνητο, γιατί έπρεπε να κάνω μια διαδρομή την οποία δεν την είχα συνηθίσει. Επειδή ήταν η αλλαγή του ραδιοφώνου που αλλάξαμε ραδιοφωνικό σταθμό και έπρεπε να διασχίσω όλη την Εθνική για να φτάσω στην Έκηψιά. Και το προηγούμενο βράδυ την είχα κάνει τη διαδρομή στο μυαλό μου και την είχα, ρε παιδί μου, θεωρούσα ότι την είχα αποτυπώσει καλά. Και κάποια στιγμή, έτσι όπως μπαίνω στη Συγκρού με πόνο καρδιάς και προσπαθώ να βγω στην Εθνική. Δεν έχω καταλάβει ότι κατά λάθος είμαι στη μεσαία και πηγαίνω με 70. Και εντάξει. Έχεις πιάσει τα 70. Και τα 100. Έπιασες τα 100. Βέβαια, στην Αττική Οδό. Μου αρέσει πάρα πολύ η Αττική Οδός γιατί έχει σωστά τις λωρίδες, σου λέει σωστά, είναι σωστά η έξοδος. Με την Εθνική έχω ένα θέμα. Πάει πολύ μούτζα. Αυτές τις 2 εβδομάδες που είμαι στο δρόμο δεν με έχουν αντιμετωπίσει πάρα πολύ άσχημα. Θες γιατί είναι το νι πίσω και κάπως. Έχεις βάλει νι? Έχω βάλει. Την πρώτη μέρα δεν είχα προλάβει να το πάρω και έφαγα τις μούτζες στην Εθνική. Με τον νι δεν έχεις βάλει φάει μούτζες? Με τον νι δεν τρώω μούτζες. Ξέρεις ποτέ έτρωγα πολύ βρυσίδι όταν μάθαινα να οδηγώ. Που ήμουνα με το εκπαιδευτικό. Είμαι στην
στην εθνική και τους βλέπω τους άλλους και τρέχουνε, περνάνε. Με πόσα πάνε, ρε παιδάκι μου. Με πόσα πάνε λοιπόν. Η άλλη φυσιολογική. Με πόσα πας εσύ στον δρόμο? Εγώ δεν τρέχω στον δρόμο καθόλου. Είμαι πολύ προσεκτική. Τρέχεις μόνο εδώ. Είμαι πολύ. Ναι. Είναι αλήθεια αυτά που λένε για τις γυναίκες οδηγούς? Δηλαδή και εσύ τώρα που το αντιμετωπίζεις ως γυναίκα στον δρόμο, βλέπεις πολλές γυναίκες οι οποίες δεν είναι καλές στην οδήγηση και βλέπεις και άντρες? Βλέπω και άντρες και γυναίκες. Και άντρες και γυναίκες. Και βλέπω και γυναίκες που είναι πολύ προσεκτικές. Πόσες φορές σου έχει τύχει να δεις έναν άντρα ο οποίος δεν ξέρει να οδηγάει καλά και να λες, να θες να του πεις εσύ, ας πούμε, από την πλευρά σου, πήγαινε κάτσε σπίτι σου επιτέλους? Πάρα πολλές φορές. Πώς αντιμετωπίζουν οι άντρες στον δρόμο? Εμένα ακριβώς όπως αντιμετωπίζουν όλες οι γυναίκες και οι ίδιες Ξανθιές. Δεν έχω καμία διαφορά. Δηλαδή, ακριβώς το ίδιο. Τι ατάκες έχεις ακούσει? Πάρα πολύ, δεν θέλω να σου πω. Όλα. Και μέχρι να πάω να πλύνω και πιάτα, όλα. Την ατάκα με τα πιάτα την έχεις ακούσει? Πάρα πολύ. Όλα. Δεν βλέπουν καμία διαφορά. Ό,τι και να κάνεις και λίγο λάθος να κάνεις, άμα δούνε γυναίκα και ιδίως Ξανθιά, την πάτησες. Η προκατάληψη δηλαδή. Αν δουν άντρα όμως που κάνει ένα λάθος, μπορεί και να μην ασχοληθούν. Να πούνε, έκανε ένα. Εμάς έχουν μην δούνε Ξανθιά και γυναίκα. Δηλαδή για τα πιάτα σε έχουν στείλει πολλές φορές, έτσι. Και φαντάζομαι έχεις ακούσει και διάφορα άλλα όμορφα στον δρόμο. Εσύ τι έχεις καταλάβει? Σε μένα δεν έχει μιλήσει ποτέ κανένας άσχημα. Βασικά έχω κλειστά και τα παράθυρα. Δεν θέλω να ακούω. Δεν ακούς, δηλαδή. Οπότε μάλλον δεν ακούω. Μάλλον λένε, σίγουρα λένε κάτι. Αλλά γενικώς επειδή ακόμα ξέρεις είμαι άπειρη και δεν το έχω και φοβάμαι και προσέχω και κοιτάω πάντα αριστερά-δεξιά και είμαι πολύ προσεκτική. Ευθεία κοιτάς ή μόνο αριστερά-δεξιά? Και ευθεία κοιτάω, ναι. Δεν έχω φάει πολύ βρυσίδι. Το ξέρω, σταμάτα, Αντώνη, κοιτάω ευθεία. Το πολύ βρυσίδι το έφαγα όταν μάθαινα. Τη μούτζα γιατί την έφαγες? Τη μούτζα πότε? Στην εθνική, ναι. Σου είπα. Γιατί πήγαινα με 70 στη μεσαία. Και ήρθε ο άλλος από τα αριστερά. Και ήταν ένας. Ναι, όχι. Θέλανε προφανώς να πάνε πιο γρήγορα οι άνθρωποι και εγώ έπρεπε να είμαι δεξιά. Και γιατί δεν ήσουν δεξιά? Γιατί μπερδεύομαι λίγο με τη δεξιά λωρίδα. Να σου πω. Δεν είναι σωστά δομημένη η εθνική, πιστεύω. Η εθνική φταίει. Ναι, η εθνική φταίει. Ναι. Γιατί είναι μερικές έξοδοι που είναι πολύ απότομοι. Και φοβόμουν να μην βγω κατά λάθος σε κάποια έξοδο. Μάλιστα. Γι' αυτό πήγαινα στη μεσαία. Ναι, και πολλές μούτζες έτρωγα και όταν μάθαινα. Γιατί λέγαν όλοι, έλα μωρέ τώρα μαθαίνεις, πήγαινε σπίτι σου. Εκεί είχα ακούσει πολλά. Εσύ τώρα πώς πήρες απόφαση να μάθεις να οδηγείς? Βασικά κουράστηκα να είμαι εξαρτημένη από τους άλλους να με πάνε και να με φέρουνε. Πολλά λεφτά στα ταξί, πάρα πολλά λεφτά. Έχω δώσει μια περιουσία, θα είχα πάρει 3 αυτοκίνητα. Και δεν ξέρω πώς ξαφνικά μου έγινε αυτό το κλικ. Μου γύρισε στο μυαλό και αισθάνθηκα μια αυτοπεποίθηση περίεργη. Ναι. Και πήγα και πήρα το δίπλωμα. Και έχει αλλάξει η ζωή μου, έτσι δεν υπάρχει. Διάβασες τις εξετάσεις? Βεβαίως, διάβασα. Λάδωσες μετά? Όχι, δεν λάδωσα. Το ορκίζομαι. Δεν λάδωσα, γιατί δεν ήθελα να βγει κάποιος και να πει Λιάκη λάδωσε. Και πήγες πόσες φορές και πέρασες? Μήπως πέρασες με την πρώτη? Μία! Με την πρώτη. Με την πρώτη πέρασα, ναι. Χωρίς να έχεις μέσο? Όχι, κανένα μέσο. Και επίσης, συγγνώμη που σας διακόπτω, στα σήματα δεν έκανα κανένα λάθος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Φοβάμαι πολύ τους μεθυσμένους. Πάρα πολύ. Αυτούς που μιλάνε στο κινητό. Δηλαδή πάρα πολλούς. Πάρα πολλούς, ναι. Και αυτούς που τρέχουν και αυτούς που κάνουν κόντρα. Μηχανάκια. Τα μηχανάκια τι? Τα φοβάμαι. Έτσι που μπαίνουνε. Κλακ, κλακ, κλακ. Ναι, να προσέχεις με τα μηχανάκια γιατί. Ναι, και εγώ να προσέχω και αυτοί να προσέχουν. Ναι, εσύ κινδυνεύεις να τον πατήσεις. Ναι, το ξέρω, αλλά εγώ τους προσέχω. Αλλά να προσέχουν και αυτοί, ρε παιδί μου. Γιατί μερικοί νομίζουν να κάνουν κάτι πολύ περίεργα, έτσι μου χώνονται. Και δεν μπορείς να τους βλέπεις πάντα. Υπάρχει ρατσισμό στον δρόμο στη γυναίκα? Πολύ ρατσισμός. Και λάθος αυτοί να κάνουν, τα ρίχνουν στη γυναίκα. Εσύ πώς αντιδράς όταν κάποιος αρχίζει και σου φωνάζει? Εγώ νευριάζω. Νευριάζεις και τι κάνεις? Μπορεί και να τσακωθώ. Έχεις κατέβει από το αυτοκίνητο? Δεν έχω κατέβει γιατί φοβάμαι, αλλά με ενοχλεί γενικά να σου μιλάνε άσχημα στον δρόμο. Η αγένεια με ενοχλεί. Είτε κάνω λάθος είτε δεν κάνω. Δεν θέλω να μου κάνουν. Υπάρχουν δύο τρόποι αντίδρασης και δύο τρόποι αντίδρασης των γυναικών. Ο ένας είναι εκείνη που τρομάζει, φοβάται και κλείνει το στόμα, και η άλλη η οποία κατεβάζει παράθυρο και απαντάει. Δεν φοβάμαι. Μόνο αυτό θα σου πω, τίποτα άλλο. Δεν φοβάμαι. Κατεβάζεις παράθυρο και απαντάς λοιπόν. Δεν φοβάμαι. Εσύ τι θα κάνεις, παιδί μου, αν αρχίσει κάποιος να σταχώνει? Εγώ, παιδιά, θα κλείσω τα παράθυρα, θα βάλω τις ασφάλειες και θα φύγω. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι άλλο. Μπορεί να έχει νεύρα. Ο κόσμος έχει πάρα πολλά νεύρα τα τελευταία 2 χρόνια. Με το έτσι που θα του πεις αρπάζεται.
Έχει τύχει σε φίλη μου γυναίκα οδηγό να έχει κατέβει άνθρωπο στο αυτοκίνητο επειδή του έκανε μια παρατήρηση. Ήμουν εγώ συνοδηγός και την ταρακουνούσε άντρα έξω από το αυτοκίνητο. Δηλαδή γίνονται περίεργα πράγματα. Δεν είναι να απαντάς, πρόσεχε. Αν σε πιάσει. Μέχρι να κατέβει θα έχει φύγει. Θα έχει φύγει. Θα να μην κολλήσει την κίνηση. Αν έδινες μια συμβουλή σε μια νέα οδηγό, γυναίκα επίσης, όπως είναι η Μαρία, τι θα της έλεγες, τι να προσέχει? Να κοιτάει πάντα τους καθρέφτες της, να μην μιλάει στο κινητό, να μην τρέχεις. Να μην τρέχεις. Δεν μιλάς στο κινητό ακόμα γιατί είσαι ψαρωμένη. Νομίζω, παιδιά, το φοβάμαι τόσο πολύ αυτό, δεν μπορώ να το φανταστώ. Πώς γίνεται να μιλάνε στο κινητό και να οδηγούνε. Δεν ξέρεις να αλλάξεις λάστιχο, τίποτα. Είσαι καλά, καλέ. Πού να το μάθω? Υποτίθεται ότι μπορείς να το μάθεις όταν δίνεις. Εσύ. Ναι, ξέρω να αλλάξω. Ωραία. Εσύ Με ξέρετε, φωνάξεις. Παναγιώτα. Αν είναι μέρα θα το κάνω. Αν είναι νύχτα δεν θα βγω ποτέ από το αυτοκίνητο. Μόνη μου σε μια ερημιά να αλλάξω λάστιχο. Όχι, παιδιά, εγώ δεν μπορώ. Δεν θα το έκανα ποτέ. Η μπαταρία ξέρεις που είναι στο αυτοκίνητο Η σου? μπαταρία βεβαίως Πού είναι? είναι ένα κόκκινο σημαδάκι μπροστά. Που ανάβει. Όχι, μέσα στο αυτοκίνητό σου που είναι η μπαταρία. Μέσα στο αυτοκίνητο. Είναι όπως ανοίγεις το καπό Ναι. μπροστά, εκεί κάπου δεξιά. Την έχεις δει, ξέρεις να την ξεχωρίσεις δηλαδή? Εντάξει, ρε παιδί μου, τώρα κι εσύ ναι, δεν είναι ένα κουτάκι. Επειδή υπάρχει Έλληνας που δεν κάνει παραβάσεις στον δρόμο, ποιες Ναι, είναι οι εγώ κάνω. σημαντικότερες παραβάσεις που κάνεις, οι πιο συχνές? Αν είναι μικρό στενό που απαγορεύεται, θα μπορεί να πάω. Ένα άλλο. Την αλήθεια θα λες. Αν βιάζομαι πολύ και είναι άδειος ο δρόμος, άδειος, μπορεί να περάσω κόκκινο με πολύ προσοχή. Τρίτο. Συγγνώμη. Πες. Εδώ λέμε. Όχι πολύ συχνά, γιατί θα νομίζω ότι. Εντάξει, Τι έγινε, όχι. το έχω κάνει μία φορά. Εντάξει, πάνω κάτω όλοι μας το έχουμε κάνει, γι' αυτό μην ανησυχείς καθόλου. Όριο ταχύτητας Στην πόλη. στην πόλη. Στην πόλη το νόμιμο. Δεν τρέχω ποτέ, δεν τρέχω. Προσπέραση από δεξιά. Έλα, δεν είμαι τροφονόμος, μπορείς να λες την αλήθεια. Έχει τύχει να τα κάνω, αλλά το καταλαβαίνω και ξέρω ότι μπορεί να είναι λάθος. Με το παρκάρισμα πώς θα πας? Είμαι πολύ καλή στο παρκάρισμα. Είσαι. Εσύ πώς θα πας με Και το εγώ παρκάρισμα? παντού, πάρα πολύ ωραία παρκάρω, έχω παντού θέσεις. Πολύ ωραία. Στο σπίτι σου που παρκάρεις? Έχω και εκεί πάρκινγκ. Δόξα τω Θεώ. Έχεις παρκάρει, έχεις χρειαστεί να παρκάρισεις τώρα? Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο το πήρα το αυτοκίνητο και έκανα γύρω-γύρω στο τετράγωνο και όπου έβρισκα άδεια θέση το πάρκαρα. Έκανες practice δηλαδή? Έκανα practice, ναι. Εντάξει, δεν είναι πολύ δύσκολο. Το παρκάρισμα ήταν που το έκανα αμέσως και στο μάθημα, όχι στο μάθημα, στην εξέταση εκείνη Ναι. τη μέρα. Ενθουσιάστηκαν οι εξεταστές μου το παρκάρισμά. Ήσουν καλή δηλαδή. Ήμουν πάρα πολύ καλή. Κάνεις μία το τιμόνι έτσι, τσακ μπήκε, κάνεις μία έτσι. Τι παράβαση έχεις κάνει μέχρι τώρα? Τίποτα. Δεν μπορεί. Δεν είναι. Ναι, μια φορά κατά λάθος δεν το είδα ότι έγινε κόκκινο και το πέρασα. Έγινε μόνο του, Ρε παιδί μου, εντάξει. Νόμιζα δεν υπολόγιζα σωστά την απόσταση και το έβλεπα πορτοκαλί και λέω θα το προλάβω. Αλλά το πέρασα με κόκκινο. Μόνο αυτό. Στα Μόνο stop αυτό. σταματάω πάρα πολύ καλά. Απότομα. Όχι, σιγά σιγά. Κοιτάω πάντα. Όχι, είμαι πολύ καλή μετά. Στα σήματα τα ακολουθώ όλα σωστά τους κανόνες οδικής. Άρα ξεψαρώνει σιγά σιγά. Σιγά σιγά.